Λοιπόν, και συνεχίζουμε κυρίες και κύριοι. Κατηγορία μικρομεσαία επιχείρηση, κατηγορία καινοτομία στην αγροδιατροφή. Το βραβείο απονέμεται σε 3 εταιρείες, Πηγές Κοστηλάτας, Κτήμα Α και Κορφές. Τώρα εγώ αυτό θα το διαβάσω με πολύ αγάπη, καθότι μπορεί να είμαι από τα Σέρας, αλλά είμαι και νύφιου Βουλγαραλιώτισσα, Τζουμερκιώτισσα, οπότε θα το πω με πολύ χαρά. Σε υψόμετρο λοιπόν 1450 μέτρων, σε ένα από τα επιβλητικότερα ορεινά συμπλέγματα των Αθαμανικών Ωραίων, τα ορότατα Τζουμέρκα, μία από τις πιο άγριες κορυφογραμμές της Πίνδου, με περισσότερες από 300 πηγές νερού, βρίσκονται οι καταστάσεις του υπερσύγχρονου εργοστασίου, όπου γίνεται η εμφιάλωση του φυσικού μεταλλικού νερού Πηγές Κοστηλάτας. Εκεί στεγάζεται μία σύγχρονη γραμμή παραγωγής, ένα πλήρως εξοπλισμένο χημικό εργαστήριο, χάρη στην αποκλειστική υπόγεια προέλευση του νερού, αλλά και στην απαγόρευση ρυπογόνων δραστηριοτήτων στην περιοχή των πηγών, το φυσικό μεταλλικό νερό Πηγές Κοστηλάτας παραμένει ένα νερό κορυφαίας ποιότητας. Άκρος καθαρό, φυσικό και ανεπηρέαστο από οποιαδήποτε ανθρώπινη παρέμβαση. Μπορούμε να δούμε το βίντεο. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο θα ήθελα να καλέσω την Πρόεδρο, ελάτε, και τον Ευρωβουλευτή μας της Νέας Δημοκρατίας, τον κύριο Τσιόδρα, να κάνουν τις επόμενες απονομές. Πάμε να ξεκινήσουμε από τις Πηγές Κοστηλάτα. Ο κύριος Απόστολος Παναγιώτου, Πρόεδρος, και ο κύριος Σοκράτης Παναγιώτου, ελάτε. Αντιπρόεδρος της εταιρείας Πηγές Κοστηλάτας. Τα Τζουμέρκα εδώ τα περήφανα. Συγχαρητήρια. Καλησπέρα, πολύ χαίρομαι για τη φωτογραφία σας εκεί. Υπέροχα. Λοιπόν, θα μας μιλήσει το Ωραιοβουνό. Ναι. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είμαστε από πολύ ψηλά. Είμαστε εκεί, θα είμαστε και σήμερα και θα είμαστε και στο μέλλον. Και ελπίζουμε πραγματικά κάθε φορά να είμαστε και καλύτεροι. Είμαστε πραγματικά η πρωτεύουσα του νερού της Ελλάδος, με τα μεγαλύτερα αποθέματα νερού και πραγματικά μία από τις καλύτερες ποιότητες νερού στην Ελλάδα. Θα μου δώσετε ένα λεπτάκι να δώσω και στον... Με τεράστια χαρά. Στηρίζουμε τη νέα γενιά. Ελάτε. Θα ήθελα και εγώ με τη σειρά μου να ευχαριστήσω το Σύνδεσμο για αυτή τη μεγάλη τιμή που μας κάνει. Ξεκινήσαμε κι εμείς με ένα όνειρο οικογενειακό, το οποίο πάει πάρα πολύ πίσω, το οποίο συνεχίζουμε και το ζούμε πλέον. Μεγαλώνουμε και ας χρειάζεται καμιά φορά να φοράμε και γυαλιά. Δεν πειράζει, είναι πολύ όμορφο γενικά. Τα βάζω τότε. Το πιάσε το υπονοούμενο. Και ελπίζουμε να συνεχίσουμε να μεγαλώνουμε και να βρισκόμαστε κάθε χρόνο και καλύτεροι στον ίδιο χώρο. Συγχαρητήρια. Σας ευχαριστούμε πολύ. Και στους δύο. Να είστε καλά. Μπράβο. Συγχαρητήρια. Να είστε καλά.